Μπήκα και να Γάμισε. Άστα να πάει, και τώρα δεν έχει πολλά. Το πρωί, το απόγευμα γίνεται μοιράμι, δεν μπορείς να πάρεις ανάσα από το στόμα. Και τώρα αριστερά έχει full κατηφόρα, πρόσεξε μην αγκαλιάσει κανένα κορμό. Και σε ένα σημείο έχει φυσικό rock garden και chicken διαδρομή. Διαλέγεις και παίρνεις από πού θες να πας. Ναι, εντάξει, απλά στο λέω. Λοιπόν, τώρα εδώ ή πας δεξιά από εδώ και εκεί που είναι το τελευταίο η κορδέλα και το ξύλο που κρέμεται και στρίβεις αριστερά και κατεβαίνεις εδώ, ή πας από εδώ. Αυτό εδώ πέρα το κομμάτι που... Για το δούμε. Δεξιά από την ταινία, δηλαδή που φαίνεται εδώ πέρα πάνω. Πού είμαστε εδώ? Ναι. Κάτσε να δεις. Διαλέγεις και παίρνεις. Ότι κοίταξε, με τη φόρα που έρχεσαι βγαίνει πολύ πιο εύκολο. Πολύ αέρα στην ανάρτηση μπροστά. Σίγουρα, γι' αυτό διαλέγεις, πας. Παλάει πολύ την ανάρτηση. Δεν θα πάω. Θα βγάλω αέρα. Πας ό,τι γύρω από εκεί. Πλάι και κατεβαίνει. Ωραίος. Ναι. Εδώ τώρα έχει το δρομάκι που πάει γύρω γύρω και έχει και το κόψε λίγο να δεις. Και περνάς και αν θες και μπορείς από εδώ μέσα που περνάω εγώ. Και έρχεσαι εδώ. Ναι, εντάξει. Εγώ γι' αυτό στο δείχνω. Θα κάνουμε συνέχεια. Ναι, έτσι. Ωραία. Τώρα κατεβαίνουμε εδώ κάτω. Και τώρα κατεβαίνουμε εδώ πέρα κάτω. Εδώ έχει πέτρα, το νου σου. Αν δεις ότι δεν μπορείς, πάρ' το στα χέρια. Εσύ ξέρεις. Πώς το βλέπεις? Ναι, και πάλι δεν έχει περάσει το συνεργείο που είναι να έρθει να καθαρίσει τελείως. Φαντάσου ότι εδώ πέρα δεν θα έχει πέτρες, ξύλα τέτοια
Αυτά που είναι, που εξέχουνε. Εδώ τώρα προσοχή, γιατί ή κατεβαίνεις στο βράχο όπως θα κατέβω εγώ, ή πας από εδώ γύρω γύρω και κατεβαίνεις κάτω.